Θέλετε να μάθετε βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική και ιεροψαλτική τέχνη? Θέλετε να μάθετε μουσική σε όλο της το εύρος? Χαίρετε, από εδώ από τα Χανιά, από εμένα την Αθηνά Μαρκετάκη, καθηγήτρια μουσικής ελληνικής δημοσίας εκπαίδευσης, πτυχιούχο διπλωματούχο καθηγήτρια ιεροψάλτρια, βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής και ιεροψαλτικής τέχνης. Επειδή στην μάθηση της μουσικής υπάρχουν κάποια ερωτήματα, υπάρχουν κάποιες παγίδες, ένα από αυτά είναι η έβρεση καθηγητή μουσικής, η έβρεση και επιλογή του σωστού καθηγητή μουσικής, της σωστής καθηγήτριας μουσικής. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η έβρεση, διότι θα σας κάνει να έχετε τα θετικά θεαματικά αποτελέσματα της μάθησής σας. Θα πρέπει λοιπόν να ρωτήσετε, θέλει ο καθηγητής μουσικής, θέλει να σας παρέχει τις γνώσεις του, να σας δίνει τα πολύτιμα εφόδια, να σας δίνει αυτήν την πνευματική ενίσχυση, να σας δίνει εστιασμένη παροχή υπηρεσιών? Θέλει ο καθηγητής να σας προάγει, να σας βλέπει όχι μόνο ίσης και αντίστοιχης αξίας, αλλά σε πλεονεκτικότερη θέση? Ρωτήστε τον εαυτό σας. Με αυτόν τον καθηγητή που έχω, που βρήκα, μπορώ να επιβιώσω? Πώς τον αισθάνομαι τον καθηγητή ή την καθηγήτρια? Γίνεται λόγος και για την μουσική και για την βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική. Τι εισπράττω από αυτόν τον άνθρωπο? Τα διδάσκει άπαντα ή κρατάει γνώσεις για τον εαυτό του? Έχει αξία που να την μεταλαμπαδεύει? Πράττει το μάθημα, το πραγματοποιεί? Ή ο καθηγητής τον μαθητή τον ακυρώνει τις δυνατότητες του μαθητή για να μην μάθει ποτέ ο μαθητής? Να αλλάζετε, να βρείτε άλλον καθηγητή μουσικής, άλλη καθηγήτρια μουσικής, να αλλάζετε χώρο, να αλλάζετε σχολείο μουσικής, να αλλάζετε οδείο, να αλλάζετε μουσικό ίδρυμα, να αλλάζετε πολιτιστικό σύλλογο. Μην προσκολάτε! Ο καθηγητής μουσικής και η καθηγήτρια μουσικής και της βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής και ιεροψαλτικής τέχνης πρέπει να έχει τεκμηριωμένο γνωστικό αντικείμενο. Πρέπει να είναι αφιερωμένος και αφοσιωμένος σε αυτήν την εργασία του. Από τη στιγμή που βλέπετε ότι ο καθηγητής μουσικής, αντί του σωστού να μεριμνά για την δική σας επαγγελματική ανάπτυξη, αντί του σωστού να σας δίνει εφόδια, σας βάζει τρικλοποδιές, θα τον προσκυνήσετε κιόλας? Δεν ξέρετε να ξεκολλήσετε? Μεριμνήστε να βρείτε επαγγελματία καθηγητή μουσικής ή καθηγήτρια που να μεριμνά για τον διαμοιρασμό των πληροφοριών. Να σας βλέπει και να χαίρετε όμως με τη δική σας ανάπτυξη και με τη δική σας υπεροχή. Να σας ενεργοποιεί θετικά και να μεγιστοποιεί τις δυνατότητές σας. Σκεφτείτε για αυτόν τον καθηγητή, για αυτήν την καθηγήτρια μουσικής. Όσοι σταματήσατε τις σπουδές σας στην μουσική και στην βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική και ιεροψαλτική τέχνη, για ποιο λόγο άραγε σταματήσατε? Είχατε αδυναμία να προσέλθετε στο μάθημα? Μη ύπαρξη μεταφορικού μέσου? Ασυνέπεια και ασυνεννοησία με αυτόν τον άνθρωπο που έπρεπε κιόλας να πληρώσετε τα δίδακτρα? Αναζητήστε μια καινούρια πραγματικότητα, συνειδητά. Βρείτε τον αρχιτεχνίτη σας, τον πρωτομάστορά σας, με συγκεκριμένη μουσική ταυτότητα, με συγκεκριμένη μουσική προσωπικότητα, ως αναγνωριστικό γνώρισμα. Τα αυτά πάντα
αποτελούν από εμένα μια προσωπική θέση, μια προσωπική άποψη. Διότι και εγώ είμαι καθηγήτρια μουσικής και βυζαντινής μουσικής, αλλά κάποια στιγμή υπήρξα και εγώ η ίδια μαθήτρια της μουσικής. Υπήρξα και εγώ η ίδια μαθητευόμενο, εκπαιδευόμενο τέκνο για να φτάσω εδώ που έφτασα. Ακολουθούν και άλλα μαθήματα με συμβουλές για το να μάθετε μουσική και βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική και ιεροψαλτική τέχνη. Από εμένα, την καθηγήτρια μουσικής ελληνικής δημοσίας εκπαίδευσης Αθηνά Μαρκετάκη, που έχω έδρα μου εδώ τα Χανιά Κρήτης, πτυχιούχο διπλωματούχο καθηγήτρια ιεροψάλτρια βυζαντινής εκκλησιαστικής μουσικής και ιεροψαλτικής τέχνης. Με πάθος για δημιουργία, με προσκόλληση για ανάπτυξη, με σκοπό τα αποκομισθέντα διδάγματα για το μέλλον, με ανακάλυψη και ανάπτυξη. Γεια σας!